Αυτό είναι το πρώτο μου βίντεο που αφορά σειρά η οποία δεν έχει καμία σχέση με τα video games. Ο λόγος που παρουσιάζω το review μου για το Crash Landing on You είναι γιατί αποτέλεσε τον λόγο για τον οποίο έβαλα Netflix. Είναι μια σειρά η οποία συνδυάζει πάρα πολλά συναισθήματα και είναι η αγαπημένη μου όλων των εποχών στο Netflix. Πάμε λοιπόν να δούμε το review μου για το Crash Landing on You. Προσοχή, δεν έχει καθόλου spoilers, δείτε το άφοβα. Η σειρά Crash Landing on You αναμειγνύει άριστα ερωτισμό, δράση, δράμα και κωμωδία. Οι δύο ηθοποιοί, Hyun Bin και Son Ye Jin, στα 37 και 38 τους αντίστοιχα, έκαναν τους καλύτερους ρόλους της καριέρας τους και fun fact, τα έφτιαξαν λίγους μήνες αφού σταμάτησε η προβολή της σειράς. Από την μία λοιπόν έχουμε έναν Βορειοκορεάτη στρατιωτικό και από την άλλη έχουμε μια Νοτιοκορεάτισσα celebrity. Αυτό, όπως καταλαβαίνετε, δημιουργεί ένα πρόβλημα, γιατί όπως γνωρίζουμε στη Βόρεια Κορέα το καθεστώς δεν επιτρέπει σε κάποιον να έχει σχέσεις με άτομα άλλων χωρών για να μην υποτίθεται αποκαλυφθούν τα μυστικά της συγκεκριμένης χώρας. Άρα, όπως αντιλαμβάνεστε, η σειρά αυτή δημιούργησε πάρα πολλές αντιδράσεις. Παρουσιάζει επίσης κάποια στοιχεία για τον τρόπο ζωής της Βόρειας Κορέας και θα αναρωτηθείτε, μα πώς γίνεται να ζει έτσι ο κόσμος στη Βόρεια Κορέα? Πράγματι, κάποια στοιχεία ισχύουν, κάποια όχι, τα περισσότερα όντως ισχύουν. Και αφού θα δείτε ολόκληρη τη σειρά, αξίζει να ψάξετε στο YouTube και να δείτε ποια από αυτά τα στοιχεία είναι όντως πραγματικότητα για τον τρόπο ζωής των Βορειοκορεατών και τι περιορισμούς έχουν και ποια δεν ισχύουν. Κατά την άποψή μου, η σεναριογράφος και ο σκηνοθέτης μπορώ να πω ότι ήταν και πολύ επίοικείς με τον τρόπο ζωής της Βόρειας Κορέας, γιατί παρουσιάζουν και τα πράγματα ίσως λίγο καλύτερα από ό,τι είναι. Η παραγωγή είναι νοτιοκορεάτικη και εννοείται ότι τα γυρίσματα έγιναν στη Νότια Κορέα και όχι στη Βόρεια που απαγορεύεται. Άρα οι συντελεστές μάζεψαν όσα στοιχεία γνώρισαν και τα ένταξαν μέσα στο σενάριο και στα πλάνα αντίστοιχα. Η σειρά έχει άφθονο ερωτισμό, ορισμένες σκηνές δράσης σε ελάχιστα σημεία αλλά όπου χρειάζεται και πραγματικά υπάρχει μεγάλη εναλλαγή συναισθημάτων. Με εναλλαγή ανάμεσα στην κωμωδία και στο δράμα και είναι τόσο έντονη που θα σας δημιουργήσει αντίστοιχα και έντονα συναισθήματα, αφού όπως γνωρίζουμε από την ψυχολογία, όταν υπάρχει μεγάλη εναλλαγή συναισθημάτων ανάμεσα σε χαρά και λύπη, αυτό δημιουργεί πάρα πολύ έντονο συναισθηματισμό σε αυτόν που βλέπει κάτι τέτοιο. Περνάμε στις ερμηνείες των ηθοποιών. Όλοι οι ηθοποιοί δίνουν τον καλύτερο τους εαυτό στο να έχουν μοναδικές ερμηνείες και βλέπουμε ότι είναι γεμάτες αθωότητα. Αυτό είναι ένα στοιχείο της σειράς και πραγματικά των σειρών που βλέπουμε γενικά από την Κορέα, από ό,τι έχω δει τουλάχιστον από τα τρέλερ και έχω διαβάσει, γιατί είναι η μόνη κορεατική σειρά που έχω δει. Στις υπόλοιπες δεν άντεξα και τόσο, πολύ λίγα λεπτά. Η συγκεκριμένη λοιπόν σειρά μας θυμίζει παλιές σειρές που βλέπαμε στις δεκαετίες του 80 και του 90, εκεί όπου υπήρχε πάρα πολύ συναισθηματισμός, πάρα πολύ αγάπη, γενικά μια αθωότητα και δεν υπήρχε αυτό το χύμα, το μάτσο, το μπάντα που προσπαθούν να προβάλλουν πάρα πολλοί αμερικάνικες σειρές. Οι οποίες εδώ που τα λέμε προβάλλουν και λάθος πρότυπα. Δηλαδή είναι ωραίο να υπάρχουν τέτοιες σειρές οι οποίες να δείχνουν τι σημαίνει ανιδιοτελής αγάπη. Και αυτό φυσικά προκύπτει από το γεγονός ότι οι Κορεάτες είναι πιο συντηρητικοί ως λαός σε σχέση με τους Ευρωπαίους ή τους Αμερικανούς. Ο Hyun Bin παίζει τον ρόλο του Ri, ενός στρατιωτικού, ο οποίος από τη μία ερωτεύεται και από την άλλη δίνει μεγάλη σημασία στην αξία της οικογένειας και του στρατού της χώρας που του έδωσε αυτό το αξίωμα, και από την άλλη έχουμε την Yoon Se-ri, την οποία υποδίεται η Son Ye Jin, και οι συγκεκριμένοι χαρακτήρες είναι μια Νοτιοκορεάτισσα celebrity, η οποία από τη μία ερωτεύεται αντίστοιχα και από την άλλη ζει μέσα σε μια οικογένεια όπου υπάρχουν πολλά σκάνδαλα και ίντρικες και βέβαια γνωρίζει ότι αν ερωτάς της αποκαλυφθεί τότε θα υπάρξουν πολύ μεγάλες αντιδράσεις γιατί είναι επώνυμο πρόσωπο. Όλοι οι ηθοποιοί, όπως και οι οικογένειες των δύο ηθοποιών, αλλά και οι φίλοι, οι συνάδελφοι του στρατιωτικού Ri, ακόμα και οι γειτόνισσές του, δίνουν τον καλύτερό του σε αυτό. Και αυτό είναι ένα πολύ ευχάριστο στοιχείο στη σειρά, ότι κάθε ηθοποιός προβάλλει το δικό του εαυτό στο χαρακτήρα τον οποίο υποδίεται και ο οποίος είναι πάρα πολύ ξεχωριστός από το υπόλοιπο σύνολο. Κάθε χαρακτήρας σε αυτή τη σειρά έχει τη δικιά του προσωπικότητα και μπορούμε να πούμε ότι γίνεται ιδιαίτερα αγαπητός. Φυσικά υπάρχουν και οι κακοί της υπόθεσης, οι οποίοι παίζουν ιδιαίτερο ρόλο, γιατί ως γνωστόν όταν υπάρχει ένας έρωτας και υπάρχει ένα εμπόδιο, εκεί συναντάμε και μια αγωνία για το τι πρόκειται να γίνει. Το σενάριο είναι καλογραμμένο, η σκηνοθεσία είναι υποδειγματική και πρέπει να πούμε ότι υπήρχε ένα σχετικά υψηλό budget για τα δεδομένα μιας κορεάτικης σειράς, καθώς στήθηκαν ολόκληρα χωριά, νοικιάστηκαν πολυτελή διαμερίσματα, χρησιμοποιήθηκαν ακόμη και στρατιωτικά οχήματα ή πράγματα τα οποία μοιάζανε με οχήματα τέλος πάντων και έγιναν γυρίσματα ακόμα και σε σημεία εκτός της Κορέας. Θα συναντήσετε πολύ μεγάλη εναλλαγή τοποθεσιών και αυτό είναι ένα ακόμη στοιχείο της σειράς για να μην βαρεθείτε καθόλου. Στο τέλος κάθε επεισοδίου, μάλιστα, υπάρχει ένα cliffhanger, ένα πολύ μεγάλο cliffhanger, το οποίο μας αφήνει να αναρωτιόμαστε για το τι μπορεί να γίνει στο επόμενο επεισόδιο. Υπάρχει περίπτωση να κολλήσετε τόσο πολύ με τα cliffhangers που πραγματικά, αν ξεκινήσετε να βλέπετε τη σειρά, μπορεί να μην σταματήσετε ποτέ μέχρι να δείτε
και τα 16 επεισόδια. Το The Soundtrack είναι εκπληκτικό και έχει ειδικά 2 απίστευτα κομμάτια, τα οποία θα αφήσω και link στην περιγραφή, που αναμειγνύουν κορεάτικα με λίγους αγγλικούς στίχους και είναι πάρα πολύ συναισθηματικά. Αυτά από μένα για το Crash Landing on You. Είναι μια σειρά η οποία βγάζει πολύ συναίσθημα, έχει μέσα κωμωδία, έχει δράμα, έχει ό,τι θα μπορούσατε να ονειρευτείτε από μια ιδανική σειρά και δεν με πείραξε καθόλου που ήταν κορεάτικη. Αυτό μετά από τα πρώτα 2 επεισόδια, αν τις δώσετε λίγο χρόνο, πραγματικά θα σας ανταμείψει. Και δεν είναι τυχαίο ότι έχει πάρα πολύ υψηλή βαθμολογία στο IMDb και έχει αγαπηθεί από τους fans του Netflix ανά τον κόσμο, από οποιαδήποτε χώρα και αν προέρχονται. Αν σας άρεσε το βιντεάκι αυτό, μπορείτε να κάνετε like και subscribe. Δεν ξέρω αν θα ακολουθήσουν ενδεχομένως περισσότερα βίντεο για σειρές που δεν αφορούν το gaming. Έκανα μία και μόνο εξαίρεση. Και φυσικά μπορείτε να αφήσετε και τα σχόλιά σας στο κάτω μέρος αυτού του βίντεο, αν έχετε δει το Crash Landing on You ή αν το δοκιμάσετε και το πώς σας φάνηκε. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε όλοι καλά.